Σκούντα. Τι έγινε, κοιμήθηκες? Ποιος? Γιατί, παιδί μου, κοιμάσαι? Γιατί κοιμήθηκες? Τι, δεν ήσουν συγκεντρωμένος στον Πλούταρχο? Ναι, τον έβλεπα. Δεν τον άκουγες τι έλεγε? Έμεινα στην πρώτη φράση που είπε «ξημερώνει» και νόμιζε ότι είχε βγει από τα μπουζούκια το πρωί και μίλησε. Έλα ρε Πέτρο! Παιδιά, όλοι έχουν δικαίωμα πάντως να κάνουν μια αλλαγή. Ο Γιάννης ο Πλούταρχος δεν έκανε ποτέ μπουζούκι βαρύ. Τι ήταν πάντα light. Παιδιά, δεν είναι κακό και το μπουζούκι. Ήταν πάντα ατμοσφαιρική. Πιο, ρε παιδί μου, ήταν πιο ακουστική, έκανε ακουστική μουσική, περισσότερα τραγούδια. Τι λες, παιδί μου, εγώ ναι, δεν έχει πει και με μια κιθάρα που έχει τραγουδήσει, δεν ήταν μπουζούκι βάρη. Δημήτρη, έχω καλά, κάνει... Καλά, και έχει τραγουδήσει με μια κιθάρα, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν κάνει μπουζούκι. Εγώ θυμάμαι... Τι κακό έχετε έρθει, τα μπουζούκι. Το οποίο λέει ο Μίτσος είναι ότι δεν είναι του λαϊκού βαριού, είναι του λαϊκού πιο light, ρε παιδί. Πιο μπαλαντολάντα. Κοίτα, εξαρτάται πόσο ωραίο είναι. Όπως και ο Ρέμος δεν είναι του βαριά μαγιά, μόνο το πρωί άμα παίξει τίποτα για εμάς, άμα τύχει. Άκου, κάποιοι μπορεί να θεωρούν όπως εγώ από την μπουζούκι, ρε παιδί μου, μπορεί να είναι ένας χώρος όπου πας και ρίχνεις γαρίφαλα με τη σέσουλα.